Ασυνήθιστες ευχές ακούω να κάνεις στους θεούς. Δόξα σήμερα, Ελέη, που θα σκοτώσεις τη γυναίκα σου. Φυλάξου μόνο βλέποντάς την, μη σε τυλίξει πάλι με τον πόθο. Γιατί σκλαβώνει τον άντρο τα μάτια, φωτιές σε σπίτια ανάβει, πολιτείες ξεθεμελιώνει. Τέτοια είναι η γοητεία της. Και εσύ κι εγώ κι όλοι όσοι πλήρωσαν το ξέρουμε. Άρχισες. Τις προξιές με βγάλαν έξω του τη δω υποτακτική σου. Το βλέπω πια, τι θα όμως θέλω να ξέρω ποια απόφαση πήραν οι Έλληνες για τη ζωή μου. Και εσύ. Μαύρος η ώρα. Σε μένα που αδίκησες έδωσε ο στρατός να σε σκοτώσω. Μπορώ τότε να απολογηθώ. Να σου αποδείξω πως αν πεθάνω, θα πεθάνω άδικα. Ήρθαμε για να σ' ακούσω! Ήρθα για να σε σκοτώσω! Ακούσε την Μενέλε! Είναι η τελευταία της επιθυμία. Ύστερα σε Μενέλε να της απαντήσω. Γιατί το τι κακό έκανε στην Τρία εσύ δεν το ξέρεις. Έτσι άμα όλα υποθούν, αυτό θα είναι η καταδίκη της. Δεν θα γλιτώσει. Δεν έχουμε γερό για χάσιμο. Ορίστε. Ας μιλήσει αυτό το θέλει. Όχι για χάρη της. Μονάχα για να ακούσει όσα έχεις να τους πεις εσύ! Το κάνω αυτό! Σώθηκε με. Όπως και αν το πω έτσι που με μισείς, εσύ δεν θα απαντήσεις. Όμως όλες τις μομφές που θα έρχεσαι πάνω μου μίλαγες, μία-μία θα τις αντικρούσω. Και πρώτα απ' όλα, αρχή του κακού είναι αυτή εδώ! Γέννησε τον Μπάρον. Ύστερα εκείνος ο γέρος που δεν τον σκότωσε τότε μικρό, το όνειρο του βαβλού, σύμβολο πικρό για το χαμό της Τρίας και το δικό μου. Άκουσε τώρα και πάρα. Ρητή της ομορφιάς τους έβαλαν τον πάρη τρεις θέες. Η Αθηνά του υποσχέθηκε με όλους τους φρύγες αρχιστράτηγος να κατακτήσει την Ελλάδα. Η Ήρα της Ασίας να τον κάνει βασιλιά ως πέρα την Ευρώπη, αν ευνοούσε αυτή. Και η Κύπρης, ενέβοντάς του το ωραίο μου κορμί, του τόταξε, αν την έκανε ομορφότερη απ' τις άλλες. Σκέψου τώρα τι έγινε. Νίκησε η Αφροδίτη, έτσι από αυτό το καινούριο γάμο, γλίτωσε η Ελλάδα! Ούτε σε πολέμους μπλέξατε, ούτε κατακτηθήκατε τους βαρβάρους, ούτε έχετε κανέναν τέτοιο βασιλιά! Βέβαια, για ό,τι δεν έπαθε η Ελλάδα, πλήρωσα εγώ! Που λυμμένη για την ομορφιά μου, όλοι με βρίζουν αντί να στεφανώνουν το κεφάλι μου! Θα πεις, ότι δεν λέω λέξη για το πως το έσκασα κρυφά από το σπίτι σου. Αλλά εκείνος ο βλέμμαρος, ο γεννημένος από τούτην εδώ, ο Πάρης, η Αλέξανδρος, όπως θες πες τον, δεν ήρθε στη Σπάρτη μοναχός του. Τον παράστηκε η Κύπρης. Εσύ, Αφιλιάνα, τον άφησε στο σπίτι σου μονάχο και πήρε το πλοίο για την Κρήτη. Σύνεφη, τώρα δεν θα ρωτήσω εσένα. Στον εαυτό μου τα λέω. Τι περίμενα τάχα, όταν άφηνα την πατρίδα και την οικογένειά μου για ένα ξένο. Μα ποιος μπορεί να τα φάνει με την Αφροδίτη. Ποιος μπορεί να φάνει δυνατότερος και από το Δία. Κι αυτός ακόμα που κυβερνάει τους θεούς, δούλος είναι στα πόδια της. Συγχώρεσέ με. Θα μπορούσες τώρα να πεις πολύ σωστά πως όταν σκοτώθηκε ο Πάρης, όταν το σκέπασε το μαύρο χώμα και αφού έτσι λύθηκαν οι γάμοι μου χαλκευμένοι από τους θεούς, δεν έφυγα να έρθω στα αργήτικα καράβια. Λοιπόν, αυτό ακριβώς προσπάθησα.
μια από τις πολεμίστρες. Ύστερα, ήταν κι εκείνος ο άλλος άντρας. Ο Διήφοβος, που μ' άρπαζε με το ζόρι του για γυναίκα και με κρατούσε για δική του παρά τη γνώμη των φρυγών. Άντρα μου, είναι λοιπόν τώρα δυνατόν. Είναι δίκιο να με σκοτώσεις. Εμένα, με το ζόρι ένας κι ο άλλος με την γυναίκα. Εμένα από την πατρίδα θέλησα τόσο πολύ και αντί για ευχαριστίες με έχετε σκλάβα. Αν θέλεις να τα βάλεις με τους θεούς, αυτό θα είναι μεγάλη αφροσύνη. Βασίλισσα, υπεράσπισε την πατρίδα μας και τα παιδιά σου. Από στόμα σου αυτήν εδώ. Το ξέρει και τα λέει ωραία, η κακόρα. Εις τα έστα υπερασπίσω πρώτα. Κι αυτήν ψεύτρα θα την βγάλω. Γιατί δεν πιστεύω εγώ ότι η Ήρα και η Παρθένα Αθηνά ξεμοραθήκαν τόσο για να πουλάει μια το άργο στους Ασιάτες και η άλλη η Παλάδα στους Φρύγες να σκλαβώνει την Αθήνα. Ούτε ότι ήρθανε στην ήδη συνάμενες και στολισμένες να παραβγούν σε αγώνες κάλους. Μην παριστάνεις τις θέες ανόητες για να σκεπάσεις τις ντροπές σου. Κανένας δεν θα σε πιστέψει. Και για την Αφροδίτη είπες ότι ήρθε με τον γιο μου στο παλάτι σου. Ότι εκείνη φταίει για ό,τι έκανες. Ας γελάσω. Ήταν ωραίο το παλικάρι που τάρπαξες φωτιά. Τον είδες με τα ασιατικά του ρούχα να στράφτει μες στο μάραμα και λύσαξες. Ο νους σου ήταν που γίνει και Αφροδίτη μόλις τον ανήκρισες. Σου βευτελίγει Πελοπόννησος. Έφυγες από τη Σπάρτη και έλπισες στην Τρία που κολυμπάει στο χρυσάφι να έχεις όλες τις ασωτίες σου. Ακόρεστη και ξυπασμένη, δεν σε χώραγε τα παλάτια του Μενέλαου. Εσύ, λες πως ο γιος μου σε πήρε με τη βία. Φωνή δεν έβαλες. Κανένας δεν σ' άκουσε στη Σπάρτη. Τα δίδυμα αδέρφια σου, ο Κάστορας και τ' άλλο παλικάρι δεν είχαν γίνει αστέρι ακόμα. Έφτασε στην Τρία. Από κοντά στα ίχνη σου, Αιγαίοι. Άναψε ο πόλεμος. Μάθαινες νίκες του Μενέλαου, τον πένευες να σκάζει ο γιος μου που είχε άξιο αντίπαλο στον έρωτα. Νίκαγαν οι Τρώες, τίποτα δεν ήταν ο Μενέλαος. Γεροσκόπα πάντοτε, κοίταζες που θα γίνει πλάστιδα, για την αρετή δε σέβαινε. Ύστερα λες ότι πολέμαγες να κρεμαστείς από τα τείχη με σκοινιά. Εσύ που σε κρατάγανε μέσα άθελά σου. Πότε σε είδε κανείς εσένα να κρεμαστιά ή να τροχίζεις το μαχαίρι να σφαγείς, όπως θα έκανε μια φιλότιμη γυναίκα που αγαπάει τον πρώτο άντρα της. Πόσες φορές δεν σε συμβούλεψα. Φύγε την πατέρα. Θα βρουν άλλες γυναίκες να παντρευτούν τα παιδιά μου. Εγώ θα σε βοηθήσω να φτάσεις στα αργητικά καράβια. Πήγαινε να σταματήσει πια η αμάχη με τους Έλληνες. Άρεσαν πικρά αυτά τα λόγια μου. Ξυπαζόσου με του πάρει τα παλάτια. Σου άρεσε να σε προσκυνάνε οι βάρβαροι. Αυτά τα μεγαλεία σε τρέφανε. Κι ύστερα από όλα αυτά, μου φτιάχτηκες και βγήκες να σε δει ο ήλιος. Να δεις τον ίδιο ήλιο με τον άντρα σου. Συχαμένο θηλυκό, φτύσου. Σκυφτεί με ξεσκισμένα ρούχα, με τα μαλλιά σου κουρεμένα, τρώγοντας από το φόβο έπρεπε να φανείς. Σε μη και όχι γεμάτια διατροπιά για τις παλιές πομπές σου. Μενέλε, άκου τα τελευταία λόγια μου. Τίμησε την Ελλάδα, σκότωσε την που σε ντρόπιασε. Κάνε τον νόμο και για τις άλλες τις γυναίκες. Να πεθαίνουν πια.